Η γη είναι γεμάτη λίμνες, θάλασσες και ποτάμια. Και πολλά από αυτά κρύβουν πράγματα που ούτε φανταζόμαστε. Κάποια μυστικά παραμένουν ακόμα άγνωστα, όμως άλλα έχουν ήδη έρθει στην επιφάνεια και είναι πραγματικά παράξενα. Από αρχαία αντικείμενα και αλόκοτα αγάλματα μέχρι απίθανα ευρήματα που περιμένουν μόνο τους πιο τολμηρούς δίτες, σήμερα θα δούμε 10 από τα πιο περίεργα πράγματα που βρέθηκαν ποτέ σε λίμνη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Η λίμνη Wastwater είναι η βαθύτερη λίμνη της Αγγλίας, με βάθος που φτάνει σχεδόν τα 80 μέτρα και βρίσκεται στο Εθνικό Πάρκο Lake District. Στις αρχές της δεκαετίας του 2000, η αστυνομία παρατήρησε ότι στη συγκεκριμένη λίμνη σημειώνονταν αρκετοί ανεξήγητοι θάνατοι. Κατά τη διάρκεια υποβρύχιων ερευνών, οι δίτες ανακάλυψαν κάτι εντελώς απροσδόκητο. Έναν ολόκληρο κήπο με νάνους, τοποθετημένο στον πυθμένα της λίμνης. Οι αρχές πίστεψαν ότι αυτό το παράξενο θέαμα προσέλκυε άπειρους δίτες, οι οποίοι ρίσκαραν τη ζωή τους για να το δουν από κοντά και έτσι το αφαίρεσαν. Όμως το 2005 άρχισαν να κυκλοφορούν φήμες ότι οι νάνοι είχαν επιστρέψει. Αυτή τη φορά όμως, σε βάθος μεγαλύτερο από τα 50 μέτρα, εκεί όπου η αστυνομία δεν μπορούσε να καταδυθεί. Σύμφωνα με ντόπιους δίτες, οι νάνοι αποτελούν ένα κοινό μυστικό και πολλοί μοιράζονται φωτογραφίες τους στο διαδίκτυο. Το ερώτημα παραμένει: είναι απλώς μια περίεργη ιστορία ή ένας πραγματικός κίνδυνος? Το 2018, ένα 8χρονο κορίτσι από τη Σουηδία, η Σάγκα Βάνετσεκ, έκανε βόλτα με βάρκα σε μια λίμνη όταν έβγαλε από το νερό κάτι που νόμιζε πως ήταν απλώς ένα ξύλο. Στην πραγματικότητα όμως, κρατούσε στα χέρια της ένα αρχαίο σπαθί μήκους περίπου 84 εκατοστών. Η οικογένειά της το πήγε σε μουσείο, όπου οι ειδικοί επιβεβαίωσαν ότι χρονολογείται από τον 5ο ή 6ο αιώνα, πριν ακόμα από την εποχή των Vikings. Το εντυπωσιακό είναι ότι το σπαθί ήταν εξαιρετικά καλοδιατηρημένο και είχε ακόμα το αρχικό του κάλυμα από ξύλο και δέρμα. Οι αρχαιολόγοι επέστρεψαν στη λίμνη και ανακάλυψαν κι άλλα αντικείμενα, όπως μια αρχαία περώνη, μια καρφίτσα παρόμοιας ηλικίας και ακόμη και ένα νόμισμα του 18ου αιώνα. Τον Δεκέμβριο του 2020, οι υπάλληλοι πάρκων στη Νότια Καρολίνα έκαναν μια συνηθισμένη έρευνα σε λίμνη χρησιμοποιώντας ηλεκτροψάρεμα, μια μέθοδο που αναισθητοποιεί προσωρινά τα ψάρια. Και τότε εμφανίστηκε στην επιφάνεια ένα τεράστιο χρυσόψαρο. Για να καταλάβετε το μέγεθος, τα περισσότερα χρυσόψαρα φτάνουν μέχρι 15 ή 20 εκατοστά. Αυτό όμως είχε μήκος σχεδόν 40 εκατοστά και ζύγιζε 4 κιλά. Οι ειδικοί πιστεύουν ότι πιθανότατα απελευθερώθηκε στη λίμνη από κάποιον ιδιοκτήτη και μεγάλωσε ανεξέλεγκτα. Το 2018, ένας YouTuber που ασχολείται με καταδύσεις ανέβασε ένα βίντεο από τη λίμνη Pleasant στην Αριζόνα. Αυτό που κατέγραψε προκάλεσε σοκ, ένα άγαλμα του Jason Voorhees, αλυσοδεμένο στον πυθμένα της λίμνης. Το βίντεο έγινε viral, έφτασε στο Reddit και τελικά οι αρχές το αφαίρεσαν, χαρακτηρίζοντας το σκουπίδι. Το άγαλμα είχε τοποθετηθεί από έναν δίτη, εμπνευσμένο από την ταινία Παρασκευή και 13. Μάλιστα, φήμες λένε ότι στον βυθό της λίμνης μπορεί να υπάρχουν και άλλα αντικείμενα, όπως τραπέζια πόκερ, χριστουγεννιάτικα δέντρα και ακόμα και ένα Volkswagen. Τέλος, στη λίμνη Crater του Όρεγκον, οι επισκέπτες αναζητούν τον λεγόμενο Kelkiar, γέρο της λίμνης. Πρόκειται για έναν τεράστιο κόρμο δέντρου που επιπλέει όρθιο στο νερό εδώ και πάνω από έναν αιώνα. Ανακαλύφθηκε το 1896 και το πιο περίεργο είναι ότι στέκεται κάθετα με τις ρίζες του ακόμα επάνω του, σαν να ψηφά τους νόμους της φύσης.